γεύσε, μου γεύεσαι, κοιτούρκησε, κοιτούρκησε, κυκλώσαν, κοιτούρκησε, κοιτούρκησε, κυκλώσανε. Μη ντροπιαστείς, ήσυχε μου προβάλεμα, Άννα μου προβάλε, μάνα μου να ειδείς πόσες χιλιάδες πόσες χιλιάδες είναι κι αν είναι δυο, κι αν είναι δυο να γεύγομαι, κι αν είναι τρεις να πει, κι αν είναι τρεις να πίνω, κι αν είναι πια ανασύ, κι αν είναι πια να σηκωθώ, να βάλω τα άρματα, βάλω τα άρματα μου και το ποτέσμα, Άννα μου. Το Αρκάδι είναι ένα παλιό μοναστήρι αφιερωμένο στο Σωτήρα Χριστό και στους Αγίους Κωνσταντίνο και Ελένη. Είναι κτισμένο στα πόδια του Ψιλορίτη, κοντά σε ένα φαράκι που βγαίνει στο Κρητικό Πέλαγος. Το σχέδιό του είναι απλό, μια εκκλησία στη μέση της φαρδιάς αντλής και γύρω-γύρω τα κελιά, το γουμενικό, την τράπεζα και τα άλλα μοναστηρίσια κτίσματα. Ο απόξω τοίχος είναι δυνατός, με λιγοστά και μικρά ανοίγματα, που έκανε το μοναστήρι να μοιάζει με κάστρο. Στο Αρκάδι σμίγουν οι στράτες που πάνω στο Ρέθεμνος, στο Αμάρι και στο Μιλοπόταμο. Η φύση γύρω του τραχιά, χωρίς να είναι άγρια, ο αγέρας μπουνίσιος και μυρισμένος. Όταν βρίσκεσαι στο Αρκάδι, το κεφάλι σου το βαστάς ψηλά, να ακούς και να μυρίζεις σε την πλάση, και έχεις από πάνω στο Ψιλορίτη γδυμνό και φοβερό σας πάθα. Από τις πρώτες μέρες του σηκωμού, προτού ακόμα ανακάψουν οι κριτικοί τα ντουφέκια τους, οι άντρες από τις 4 επαρχίες του Ρεθέμνου συνταχτήκαν στο Αρκάδι και πήραν να βολεύονται για το έργο που είχαν μπροστά τους. Ο συνταγμένος λαός άκουσε το Χατζημιχάλη Γιάνναρη, που διάλεξε 17 πληρεξούσιους για την Επαναστατική Επιτροπή του Ρεθέμνου και ορίσανε κεφάλι τον γούμενο Χατζηγαβρίλ Μαρινάκη. Παραΐστερα ήρθε ο συνταγματάρχης Κοροναίος να ανταμώσει μαζί τους και με τον καιρό μαζόχτηκαν κάμποσα γυναικόπαιδα από τα γύρω χώρια. Ψυχή του λαού μες στο μοναστήρι ήταν ο γούμενος. Ο Χατζηγαβρίλ ήταν αιχμελαχρινός στην όψη, σκουροπλατηγένης και με μάτια μεγάλα που μαυροκαίγανε μέσα στις φωλιές τους. Η φωνή του βροντούσε στις σύναξες, όμως και λαϊδούσε έτσι γλυκά προς το ψαλτήρι που η εκκλησία αναγάλιαζε να τον ακούει. Δεν είχε πατημένα τα 40 και το δυνατό του κορμί, ας ήταν σκεπασμένο με τα ράσα, το ομολογούσε το κάθε του σάλεμα. Η ψυχή του δεν ήξερε τι θα πει φόβος. Το Σεπτέμβρη του 1866, ο Πασάς του Ρεθέμνου μήνυσε του γούμενου να διώξει την Επαναστατική Επιτροπή από το μοναστήρι, αν δεν θέλει να το δει καμένο, ανασκαμμένο ως τα θεμέλια. 2 γέροντες πατεράδες, σύμβουλοι της Μονής, φτιαχτήκανε να τον ακούσουνε και φώναζαν να φύγει η Επιτροπή. Ο γούμενος ρώτησε: «Θωρείτε τα κίνα, τα κάβουνα, που είναι από το 21 εκεί πάνω στα Μεσοδόκια. Με κίνα τα μαύρα κάβουνα θα τσιμουζώσω εκείνους που θα με κατηγορήσουν πως έκαψα το μοναστήρι για τη λευτεριά της Κρήτης και το μεγαλείο του γένου μας».
Όταν παραΐστερα σφίξανε τα πράγματα, ο κοροναίος μελέτησε το μέρος, σαν στρατιωτικός, να βγάλει κρίση αν μπορεί να βαστάξει σε μπλοκ. Κάλεσε σε συντυχιά το γούμενο, με τους γερόντους του, τους οπλαρχηγούς, και παραστάθηκε και η Χαρίκλα η δασκαλάκαινα, γυναίκα ντρόβουλη, που είχε 3 γιους στα άρματα. Ο κοροναίος τους τάπε σπαθί. Για να βασταχτεί το αρκάδι, πρέπει πρώτα να διώξετε τα γυναικόπαιδα, να χαλάσετε τους τάβλους και τον ανεμόμυλο. Είπε κι άλλα πολλά. Ο γούμενος μηδέ τα γυναικόπαιδα έστεργε να διώξει μες στη χειμωνιά, μηδέ τους τάβλους να γκρεμίσει. Και ο κοροναίος δεν έκρυψε τον κακοφανισμό του. Σήκωσε μερικούς να πάνε στο Αμάρι και στον Άι Βασίλη, να μαζόξουν επαναστάτες, να χτυπήσουν τις πλάτες του Μουσταφά, και παράγγειλε τον Θηπολοχαγούδη Μακόπουλου, που είχε αφήσει ως φρούραρχο, να διαφεντέψει το αρκάδι ως την ύστερη πνοή του. Στις 30 του Οκτώβρη, ο γούμενος πήρε γραφεία από τον Μουσταφά Πασά, όπου του ξαναζητούσε να διώξει από το μοναστήρι τους επαναστάτες. Όμως απόκριση δεν του έδωσε καμιά. Έγραψε μόνο του κοροναίου για να τον ιδεάσει για τον κίνδυνο και να γυρέψει την ορμήνια του. Συνάμα κίνηση για του Πρέβελη και τα σφακιά, να κουβαλήσει μολυβομπάρωτα. Από τις πρώτες μέρες του Νοέμβρη, κι ώσπου να γυρίσει στο μοναστήρι, η φύση και ο Θεός έδειχναν τα σημάδια τους και οι άνθρωποι τα ορμήνευαν κατά πώς είχαν μάθει γενναίες πριν και ψυχανομίζονταν την καταστροφή τους. Την παραμονή του μπλόκου, τη νύχτα στις 7 του Νοέμβρη, ο οπλαρχηγός Γιάννης ο Κούβος, που είχε τρέξει να βοηθήσει το αρκάδι μαζί με λιβαδιώτες, κρανιώτες και ζωνιανούς, διάβασε τη σπάλα του τράγου, καθώς συνηθούν οι βοσκοί, και έσυρε φωνή. «Τα τουφέκια σας, μωρέ παιδιά, και μπρος! Μας ζώσαν οι Τούρκοι!» Το κακό μαντάτο πρόκαμε το γούμενο στη λειτουργία. Ήταν 8 του Νοέμβρη, Τρίτη χαραμέρι, και γιορτάζανε τους ταξιάρχηδες. Στους λόφους θα ήταν 12 έως 15.000 το τουρκομάνι. Ο γούμενος σήκωσε τα χέρια στον ουρανό, μουρμούρισε μερικά λόγια, έκαμε το σταυρό του κι είπε σε αυτούς που είχε κοντά του: «Παιδιά μου, γλυκύτερος και δικαιότερος θάνατος δεν γίνεται από το να πεθάνεις για πίστη και πατρίδα». Οι συναγμένοι ήτανε καμιά 300 οι άντρες και πάνω από 600 τα γυναικόπαιδα. Όλοι μαζί 964 ψυχές. Πολλοί βροντούσαν στον αγέρα τα ντουφέκια τους και φωνάζανε «Καλωσορίσατε». «Μα την κοινωνιά μου», ακούστηκε η φωνάρα του γούμενου, «εδώ θα το βροντίσουμε όσο να λιώσουμε». Και ο Κωστής εισάρισε το λάβαρο του μοναστηριού πάνω στο κοντάρι και το έδεσε σε ένα στήλο του Λιακωτού, να το βλέπουν όλοι, να παίρνουν κουράγιο. Από τις γυναίκες, όποιες δεν είχαν μπιζανιάρικα, τρέχαν γύρω-γύρω στον πόλεμο. Άλλες με στάμνες νερό, άλλες με τις ποδιές τους γεμάτες φουσέκια και προφθαίναν τους άντρες. Η δασκαλάκαινα τα μοίραζε μέσα από το κόσκινο και όπου έβλεπε βρασμένο τουφέκι, το έπαιρνε στα χέρια της και το έτριβε με τα λεμονόφυλλα να το κρυγιάνει. Από εκεί πετιότανε στη σημαία του γιού της, που οι μπάλες της κόβαν όλο ένα το κοντάρι και χρειαζόταν μια άφοβη καρδιά να το στυλώνει. Νύχτωσε και ο βροντισμός εκατάπεσε, χωρίς να σκολάσει. Ο γούμενος μάζοξε τους πατεράδες και τους καπεταναίους και ύστερα από τον πυρωμένο λόγο ενός φοιτητή, του Μανώλη Μελισσιώτη από το Μιλοπόταμο, έπιασαν χαρτί και έγραψαν στον κοροναίο να τους προφτάσει 1 ώρα αρχίτερα. Κάλεσαν και 3 αγγελιοφόρους με καρδιά σίδερο και φτερά στα πόδια να στείλουν τη γραφή και να ζητήσουν βοήθεια από κάθε καπετάνιο. Αφού πήραν την ευλογία του γούμενου, έφυγαν. Ο Νικόλας Κοκκινίδης από την Κράνα, ο Αδάμης Παπαδάκης από την Πίκρη και ο Πολυχρόνης Κατέβας τα κατάφεραν και πέσεψαν την άλλη μέρα με ματωμένα πόδια.
Ο Γούμενος ήξερε καλά τι τους έφερνε η μέρα που φωτοχάραζε, γιατί ο Τούρκος είχε στείλει να φέρει από το Ρέθεμνος 2 μπουρμπάδες του κάστρου να γκρεμίσει τη σιδερόπορτα. Χτυπήσανε το σήμαντρο και συνάχτηκαν οι κλεισμένοι στον όρθρο. Η ακολουθία διαβάστηκε μέσα σε μία σιγαλιά που δεν την έκοβε παρά ο βρόντος από τα όπλα. Ο Γούμενος βγήκε στην Άγια Πύλη με το δισκοπότηρο σηκωμένο στο κούτελο. Γέννηκε τότε σε ένα πράμα που μη είδε η γλώσσα, μη είδε το χαρτί το σηκώνει. Ο ένας έπαιρνε ταλονού συγχώρεση και σίμωνε να τον εμεταλάβει ο Γούμενος. Λησμονούσε ποιος ήτανε κι αν είχε όνομα και έβλεπε μονάχα αδερφούς και συγγενάδες γύρω του. Ήταν την ώρα εκείνη τίποτα άλλο παρά η Κρήτη. Η Κρήτη! Ας ήτανε θεριά στην όψη, μαύρη από τον παρούτι και μαναμένα μάτια από την αγρύπνια. Σμίγαν αγκαλιαστά και σταυροφιλιούνταν, γιατί αποχαιρετούσε ο καθένας τα αδέρφια του, μέχρι να ανταμώσουν στην αγκαλιά του παντοδύναμο. Χάραξε καινούρια μέρα, 9 του Νοέμβρη, Τετάρτη της εβδομάδας. Οι κλεισμένοι περιμέναν τη βοήθεια και ο κοροναίος με τους αμαριώτες πασχίζαν να ζυγώσουν, μα το κανονίδι τους βάσταξε μακριά. Δεν τους απόμεινε παρά να βλέπουν το κελομάχημα του μοναστηριού. Ο Τούρκος είχε στήσει αντίκριστη στη δημοτική πόρτα την μπομπάρδα που είχε φερμένη από το Ρέθυμνος. Οι πρώτες βροντές σύσανε τα ντουβάρια και μερικοί τουρκοκουρδικοί καταφέραν να χωθούν στο μοναστήρι. Οι άντρες τους ντουφέκισαν και με ένα γιουρούσι τους στείλαν από εκεί που είχαν έρθει. Γεμίσανε μάνι τη χαλάστρα, μα στην καρδιά τους απόμεινε το καρφί από εκείνη την ξαφνική επίθεση. Και ένας οπλαρχηγός από τα Μάρη, Γιώργη Σαουνάτσο τον εκράζανε, και τον τόσο όμορφο που οι συνεπαρχαιώτες το ορκίζοντανε, μα στην ομορφιά του Σαουνάτσου. Έστειρε το άσπρο του άλογο, όξο στην αυλή, και κάθισε με μερικούς βράτιμους ένα πεζούλι. Κόψε ένα γουλίδι τυρί, κάμανε μεζέ και πια μια μπουκάλα ρακί, στη λευτεριά της Κρήτης και στον καλό το θάνατο. Ύστερα ο Σαουνάτσος φίλησε στο λαιμό το άλογο και το σφάξε με μια χατζαριά αναστενάζοντας. Κάλλιο σκοτωμένο, παρά τουρκεμένο. Η μπουμπάρδα είχε ξαναπάρει να κοπανά τη σιδερόπορτα. Βογκάει η εκκλησιά που τη βαρύ το κανόνι και ο αχιτός του πολέμου φουσκώνει σαν μεγαλινάρι. Οι κλεισμένοι μικροί μεγάλοι ξέρανε πια το θάνατό τους. Είχαν ανοίξει ένα λαγούμι κοντά στην καστρινή πόρτα που την είχαν καμωμένη μπαρουτχανέ και ένα δεύτερο στο γουμενικό. Ο Χατζηγαβριήλ γύριζε τα μέρη όπου λουφάζαν τα γυναικόπαιδα και παρακινούσε να πάνε να καούνε όταν θα πατούσε ο άπιστος στο μοναστήρι. Ένα μικρό κορίτσι, βαστώντας στο χέρι ένα φανάρι, ρωτούσε «Ποιος θέλει να έρθει στο λαγούμι?» Στο ξεσημέριασμα που έδειχνε πως όπου να είναι γκρεμίζεται η σιδερόπορτα, ακούστηκε και η φωνή του Κωνσταντή του Γιαπουδάκη από το Άδελε. «Όποιος αγαπά την τιμή του να έρθει να πεθάνουμε μαζί». Ήταν ένας λεβένταρος, δυνατός αγκαπλάνη, που είχε τρέξει να κλειστεί στο αρκάδι, γιατί τον προσκαλέσαν 2 αδερφοκτοί του και περήφανα συνάντησε το θάνατό του.
Η μπουμπάρδα γκρέμισε τον ένα παραστάτη της ρεθεμιώτικης πόρτας. Έριξε κάτω και τον άλλο. Τα σιδερόφυλλα βογγίξανε ριζόκορφα. Άρχισε το γιουρούσι. Τα παλικάρια γυρεύγανε φουσέκια. Πού φουσέκια! Η δασκαλάκαινα έψαχνε τους σκοτωμένους, έριχνε μέσα στην ποδιά της όσα πετύχαινε και τα μοίραζε. Ο φαρδής τόπος εκατάπινε τις δύο φυλές που σμίγανε σε φρικτή σφαγή. Μέσα σε εκείνο το ανάστα ανάφανε μια στιγμή ο Χατζηγαβριήλ. Τον είδανε να χύνεται σαν νυχτοκόρακας από τη σκάλα που βγανε στο κελί του με το γιαταγάνι στο χέρι. Η όψη του ήταν αγνώριστη από την καπνιά, τα ράσα του ξεσκισμένα. «Λυτρωθήκανε τόσες ψυχές και εγώ ζω ακόμα!» Έσυρε φωνή σαν παράπονο και έτρεχε κατά το μέρος που πήρε το μάτι του τη δασκαλάκαινα να σκύφτει ένα λαβωμένο. Έκοψε από το λαιμό τον κόλφι του, το φίλησε και της το παράδοκε. Και χάθηκε στην αναταραχή. Θα είχε περάσει μισή ώρα που λιανίζονταν προς τη σιδερόπορτα και μέσα στην αυλή. Οπότε γίνηκε κατά την καστρινή πόρτα μια ανάξαφνη σιγαλιά. Ο Γιαμπουδάκης έκαμε το σταυρό του. Τα σφιγμένα χείλια του δεν παίξανε. Έσυρε από τη μέση του την κουμπούρα και την άναψε στο λαγούνι. Η γη σταρακουνήθηκε και λάβρισε να πάνω η φωτιά, σαν άνοιξε νοάδι στον καταποτήρα του. Το ανόγι και η σκεπή σηκωθήκανε στον αέρα, σαν ένα χεροκάλυμο, και σοριαστήκανε πάνω στους αθώους και αμαρτωλούς. Τα βογγητά και τα ουρλιάσματα σκεπάσανε το βροντισμό της μάχης. Οι φωτιές ξεχύνονταν ένα γύρω από τα παραθύρια σαν ζωντανές. Ο ουρανός είχε χαμηλώσει στα κεφάλια τους. Μαύρος. Μια κολόνα καπνός, σαν μεγάλο φυταμένο πλατάνι, ανάβρισε από την παρωταποθήκη και έλεγες θα πάρει μαζί της ό,τι έχει απομείνει από το σεισμό. Η ασβόλη και ο κουρνιαχτός σβήνανε το δροσερό αγέρα. Αδελφοί, ο άνθρωπος ανθός εν τη γη και χόρτο ημέρε αυτού. Ασύστατη είναι η εγκόσμια μοίρα του σαν νέφαλο που το σκορπίζει ο άνεμος. Πού πορεύεται, κατά πού αρμενίζει το καράβι του, αν δεν είναι για την αγκάλη του Κυρίου. Ο ήλιος εκεί δεν βασιλεύει, θάνατος εκεί δεν υπάρχει. Για την αιωνιότητα περιμένει τον άνθρωπο, τι είναι η ζωή του να τη θυσιάσει. Η ζωή που χρωστάει στον πλάστη του. Ο δίκαιος θάνατος θα μας φέρει στους ουρανούς. Κατεπόθη ο θάνατος εις νίκος. Κατεπόθη ο θάνατος. Μητέρα μεγαλόψυχη στον πόλο και στη δόξα. Κι αν στο κρυφό μυστήριο ζουν πάντα τα παιδιά σου με λογισμό και μ' όνειρο. Τι χάρη έχουν τα μάτια, τα μάτια του να σε ειδούν. Μέσα πανέρμο δάσος που τους άφνους σε τριγύρισε, τα θάνατα ποδάρια. Κοίτα, με φύλλα της λαμπρής, με φύλλα του βαϊώνε. Το θεϊκό σου πάτημα δεν άκουσα, δεν είδα. Ατάραχη σαν ουρανός, μ' όλα τα κάλλη πόχη. Που μέρη τόσα φαίνονται και μέρη είναι κρυμμένα. Αλλά Θεά, δεν μπορώ να ακούσω τη φωνή σου και ευθύς εγώ του νικού κόσμου να τη χαρίσω. Δόξα έχει μαύρη πέτρα του και το ξερό χορτάρι. Μητέρα, μητέρα, μητέρα μεγαλόψυχη, μητέρα μεγαλόψυχη, στον πόνο και στη δόξα, κι αν στο κρυφό μυστήριο ζουν πάντα τα με λογισμό και μ' όνειρο, τι χάρη έχουν τα μάτια
χάρη έχουν τα μάτια, τα μάτια, τα μάτια, τα μάτια τούτα να σε ειδούν, τα μάτια τούτα να σε ειδούν μες στο πανέρμοδα το δάσος που ξάφνου, που ξάφνου, που ξάφνου σου τριγύρισαν, που ξάφνου σου τριγύρισαν τα θάνατα ποδάρια. Κοίτα με φύλλα της λαμπρής, με φύλλα των βαγιώνε, το θεϊκό σου πάτημα δεν άκουσα, δεν είδα, δεν άκουσα, δεν είδα. Ατάραχη, ατάραχη, ατάραχη σαν ουρανός, ατάραχη σαν ουρανός μ' όλα τα καλυπόχη που μεριτόσα φαίνονται και μερινέ κρυμμένα, αλλά Θεά δεν μπορώ να ακούσω τη φωνή σου, να ακούσω τη φωνή σου, αλλά Θεά δεν μπορώ να ακούσω τη φωνή σου. Κι ευθύς εγώ του ελληνικού κόσμου να τη χαρίσω, δοξάχη μαύρη πέτρα του και το ξερό χορτάρι, και το ξερό χορτάρι. Μητέρα, μητέρα, μητέρα μεγαλόψυχη,